της οικογένειας του αδικοχαμένου ηθοποιού, ο κύριος Αλέξης Στεφανάκης. Κύριε Στεφανάκη, καλησπέρα σας. Γεια σας. Κύριε Στεφανάκη, μιλάμε για μια απόφαση που δικαιώνει την οικογένεια του. Δικαιώνει την εναπομείνουσα οικογένεια, όπως ξέρετε. Και είναι μια συγκεκριμένη στιγμή που μας δίνει μια μεγάλη ικανοποίηση. Από την πρώτη στιγμή που είχα λάβει γνώση αυτής της δικογραφίας, πίστευα ότι αυτή θα έπρεπε να είναι η τελική απόφαση. Και σήμερα έχω τη χαρά πλέον να είναι να έχουμε την ισόβια κάθριξη για αυτό το στιγερό έγκλημα. Κύριε Στεφανάκη, υπάρχει μεγάλη διαφορά από την πρωτόδικη απόφαση, της πρωτόδικης απόφασης, με την απόφαση του εφετείου. Η διαφορά είναι ένα ελαφρυντικό. Τεράστια. Ένα ελαφρυντικό που κάνει τεράστια διαφορά στην ποινή όμως. Ναι. Το οποίο ελαφρυντικό ήταν του πρωτού ερωτημοβίου, τώρα δεν το αναγνώρισε το εφετείο. Κανένα ελαφρυντικό. Δεν αναγνώρισε και έτσι είχαμε επιτέλους τη στιγμή που περίμενα, πρέπει να σας πω, 5 ολόκληρα χρόνια, η οποία απήγγειλε το δικαστήριο την ποινή της ισόβιας καθήξεως. Πριν ξεκινήσουμε τη συζήτησή μας, σας είπα ότι για την οικογένεια του αδικοχαμένου ηθοποιού και μου είπατε κάτι που ομολογώ ότι δεν το ήξερα, αλλά είναι συγκλονιστικό. Θύμιζε αρχαιοελληνική τραγωδία. Σε κάθε ένα από τα δικαστήρια που γινόντουσαν, είχαμε μια απώλεια αυτής της οικογένειας. Στο πρώτο δικαστήριο είχαμε την απώλεια της αδερφής. Στο δεύτερο δικαστήριο την απώλεια του γαμπρού του. Και στο τρίτο δικαστήριο, το πρώτο που έγινε, υπήρχε αναβολή. Και στο τρίτο είχαμε την απώλεια της μητέρας του. Ήταν τρομερό, δηλαδή. Εδώ δεν είχαμε το θρήνο. Εμείς ως δημοσιογράφοι και ως κοινό είχαμε γνωρίσει την οικογένεια του Νίκου Σεριανόπουλου μετά από την τραγωδία. Είχαν βγει, τους ακολουθούσαν παντού οι κάμερες και του γαμπρού του και της αδερφής του, τραγική φιγούρα στην υπόθεση, και της μητέρας του, ακόμα πιο τραγική. Όλοι αυτοί τώρα έχουν χαθεί. Το λέω και σε εσάς, το είπα και στο δικαστήριο, ότι εδώ δεν είχαμε το θρήνο για μία χαμένη ζωή. Είχαμε ουσιαστικά 4 ζωές οι οποίες φύγανε μαζί με τον Νίκο. Πώς αντέδρασαν τώρα, μιλάμε για 2 ανήψια, έτσι, αυτή είναι η οικογένειά του τώρα που έχει μείνει. Είναι τα 3 ανήψια. 3 ανήψια. Από τη στιγμή που δεν μπορεί να επαναφέρουμε στη ζωή τους ανθρώπους που αγαπούν αυτά τα παιδιά, αντιλαμβάνεστε ότι απλά μένουμε στο κομμάτι της ικανοποίησης. Ότι απεδόθη δικαιοσύνη. Η ελληνική δικαιοσύνη υπήρξε δηλαδή μια αντιστοίχηση μεταξύ ενός στιγνού εγκλήματος και μιας απόφασης, μια δικαιοσύνη η οποία επέβαλε την ισόβια κάθριξη σε αυτόν τον δολοφόνο. Μάλιστα. Ο δολοφόνος τι είπε στο δικαστήριο, κύριε Στεφανάκη? Θεωρώ ότι ό,τι είπε, γιατί φαντάζεστε είναι πολύμερες ακροματικές διαδικασίες και θα μας πάρει εδώ πέρα μέρες να πούμε τι είπε. Είπε ότι τον απείλησε, είπε. Τα αντικρούσαμε, θεωρώ, με κάθε με έναν ισχυρισμό του δράστη, το αντικρούσαμε με απόλυτη πιστικότητα και γι' αυτό στο τέλος είχαμε αυτή την καταδικαστική απόφαση. Θέλω να σας πω ότι ο Νίκος Σεριανόπουλος, επειδή τον γνώριζα προσωπικά, ήταν ένας πάρα πολύ γλυκός και τρυφερός άνθρωπος. Ένας άνθρωπος που δεν είχε καμία βιότητα μέσα του. Το λέω για τον ισχυρισμό που μου είπατε, γιατί ουσιαστικά ο δολοφόνος είπε ότι τον απείλησε ο Σεριανόπουλος. Και ως εκ τούτου, όλα αυτά τα οποία είπε ουσιαστικά πέσαν στο κενό και αυτή τη στιγμή καλείται να εκτίσει την ποινή της ισόβιας καθήξεως, όπως και του αξίζει. Κύριε Στεφανάκη, ακόμα παίζονται σύριαλ με τον Νίκο Σεριανόπουλο, ακόμα εξακολουθεί να συγκινεί το κοινό. Σήμερα έκανα έτσι μια μικρή αναδρομή στην υπόθεση. Έγινε το 2008. Πριν 5 χρόνια, σχεδόν ακριβώς, αρχές Ιουνίου του 2008. Έχουν περάσει 5 χρόνια, παρόλα αυτά παραμένει στις καρδιές και στη μνήμη όλων των Ελλήνων, σχεδόν όλων των τηλεθεατών τουλάχιστον. Και των συνεφίλων. Και ότι μου έκανε τρομερή εντύπωση ότι 5 χρόνια μετά τα πόσα μηνύματα πήρα ο ίδιος προσωπικά να μου πούνε ότι μπράβο, συγχαρητήρια που επιβλήθηκε τελικά αυτή η ποινή. Αν θέλετε, ένα από τα βάρη τα οποία ένιωθα μέσα μου ήταν ότι ο Νίκος Σεριανόπουλος μας είχε δώσει τόσα πολλά. Στην πραγματικότητα, μέσα από τις σειρές, μέσα από τις ταινίες του και μας ζητούσε μόνο 2 πράγματα. Μας ζητούσε 2 πράγματα. Ένα, να προστατευτεί η μνήμη του και δεύτερον, να αποδοθεί δικαιοσύνη. Θεωρώ και έρχομαι πλέον σήμερα να το δηλώσω ότι είμαι ικανοποιημένος ότι στο μέτρο των δικών μου δυνάμεων και δυνατοτήτων αυτό μπόρεσα να το γυρίσω πίσω. Κύριε Στεφανάκη, το πώς μιλάτε τώρα και οι εκφράσεις του προσώπου σας δείχνουν ότι δεν είναι μια απλή υπόθεση για εσάς, δεν είναι άλλος ένας πελάτης, ας πούμε, αυτή η ιστορία. Υπήρξε τεράστια διαφορά. Είσαστε και συγκινημένος, είσαστε και ικανοποιημένος. Έφυγε από πάνω μου, αν θέλετε, ένα τεράστιο βάρος. Είχα δώσει το λόγο της τιμής μου στο γαμπρό του, μετά την πρωτόδικη απόφαση, ότι η δευτεροβάθμια απόφαση θα περιλαμβάνει τη λέξη ισόβια. Και αισθάνομαι όλη αυτή την ικανοποίηση της προσπάθειας που τελικά πέτυχε το στόχο. Και αυτή τη στιγμή, αν θέλετε, υπάρχει και μια κάθαρση. Έκλεισε και ο κύκλος, όπως όφιλε να κλείσει. Μάλιστα. Κύριε Στεφανάκη, σας ευχαριστώ πολύ που ήσασταν κοντά μας. Εγώ σας ευχαριστώ που ήμουν μαζί σας. Επέστρεψα.